Κοντά μας ο κύριος Μιχάλης Αγγελόπουλος, υποψήφιος ευρωβουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία. Καλημέρα, κύριε Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Θέλω μόνο να αναφέρω, με αφορμή την ερώτηση που κάνατε, Ναι. την απόφαση της 31ης Δεκεμβρίου του 18 προς 19. 7 παρά 10 το βράδυ, κύριε Λιβαθινού, κύριε Ακούση, βγαίνει μια απόφαση που λέει: για να έχετε χαμηλό συντελεστή ΦΠΑ στα νησιά με τα 5 hot spot, πρέπει να έχετε υπεράριθμο αριθμό προσφύγων από το προβλεπόμενο στο ΦΕΚ εγκατάστασης. Είναι μια ασύλληπτη απόφαση. Εντελώς εξωθεσμική, εντελώς αντιευρωπαϊκή, και η οποία μάλιστα, δηλαδή, αν από τη Λέρο λείπαν 200 πρόσφυγες, έπρεπε να βρεθούν από την Τουρκία ή από τη Μυτιλήνη. Αυτό λοιπόν η κυβέρνηση κατάφερε μετά από χρόνια να το αποδεσμεύσει. 3 χρόνια πήρε αυτή η δουλειά, η αποστολή, και να επαναφέρει τα πράγματα, να μειώσει τις ουρές, να ασφαλίσει τα σύνορα. Εγώ το βράδυ μετέφερα ανθρώπους και κυρίες από 5 πεζοδρόμια σε εκδηλώσεις που έκανε ο Δήμος ή σε άλλες παρεμβάσεις που γινόντουσαν, για να μπορέσουν να νιώθουν ασφαλείς, ανεξάρτητα αν υπήρχε πραγματικός κίνδυνος ή μη υπαρκτός κίνδυνος. 9.000 εγκλωβισμένοι πάνω σε μια πρωτεύουσα 7.000. Αυτή είναι η κατάσταση.